Αμίλητος και με σκυμμένο το κεφάλι, πήρε το δρόμο για τις φυλακές Κορυδαλλού ο 63χρονος που κατηγορείται για το φόνο του συνομιλίκου του την περασμένη Δευτέρα στην Κάτω Αχαΐα. Παρά τις επιμονές ερωτήσεις των δημοσιογράφων για τους λόγους που τον όθησαν στο να σκοτώσει με 40 μαχαιριές το θύμα, εκείνος δεν απάντησε. Ζητάτε συγγνώμη τις οικογένειες, την οικογένειά σας, την οικογένεια του θύματος. Ζητάτε συγγνώμη. Ο εντολέας μου είναι συντετριμμένος. Από την πρώτη στιγμή έδειξε ειλικρινή μεταμέλεια για αυτό το οποίο συνέβη. Δεν είχε πρόθεση, δεν ήταν προμελετημένο. Ό,τι έγινε, έγινε εμβρασμό. Δηλώνει την στέση γνώμη από την οικογένεια του θύματος, αλλά και από την οικογένεια τη δικιά του, διότι όπως αντιλαμβάνεστε, αυτή τη στιγμή έχουν καταστραφεί δύο οικογένειες. Η υπόθεση πλέον είναι στα χέρια της δικαιοσύνης. Δράστης και θύμα διασταυρώθηκαν τυχαία και όπως φάνηκε, η συνάντηση αυτή ήταν μοιραία. Ο δράστης παρέμεινε στο γραφείο του ανακριτή Αναστάσιου Σκλήρη για πάνω από 2 ώρες και δίνει λεπτομέρειες για το φωνικό. Ο δικαστικός λειτουργός προσπαθούσε να ξεκαθαρίσει εάν η συνάντηση ήταν τυχαία ή επρόκειτο για κανονισμένο ραντεβού. Ένα έγκλημα που έγινε για λόγους ερωτικής αντιζηλίας, όπως υποστήριξε ο δράστης στην απολογία του. Ναι. Αυτός ήταν ο λόγος του διαπληκτισμού. Και επειδή δεν δέχτηκε το θύμα να διακόψει τη σχέση του, γι' αυτό και εκείνη τη στιγμή θόλωσε και προέβη σε αυτή την πράξη. Αρκετό διάστημα τι υποστήριξε, αρκετά χρόνια. Αρκετό καιρό. Στο σημείο που συναντήθηκαν ήταν προκαθορισμένο ραντεβού. Όχι, τυχαία. Τυχαία βρέθηκαν. Δεν ήταν τίποτα προμηνυκημένο. Κατά τη μεταφορά, παραμονή αλλά και έξοδό του από τα δικαστήρια της Πάτρας, ο δράστης φορούσε αλεξίσφαιρο γυλαίκο λόγω του φόβου των αστυνομικών αρχών για αντίπεινα από τους συγγενούς του θύματος. Άλλωστε, χθες το πρωί, στο σπίτι του δράστη βρέθηκαν 150 άτομα που πέταξαν πέτρες και προκάλεσαν θωρές. Η βεντέτα πλέον μεταξύ των δύο οικογενειών έχει ήδη ανοίξει. Ο τρόπος της μπλοκής αλλά και οι δεκάδες μαχαιριές που έφερε στο σώμα του το θύμα έδωσαν από την αρχή στους αστυνομικούς την εκτίμηση πως πρόκειται για έγκλημα ζήλιας. Ο δράστης έβγαλε μαχαίρι και κατάφερε στον 63χρονο πάνω από 40 μαχαιριές σχεδόν σε όλα τα σημεία του σώματός του. Δεν είναι 57, είναι λιγότερες. 56. Λιγότερες, αρκετά λιγότερες.